Καλημέρα anime και manga fans και καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς Dragon Ball Super Flashbacks. Επιτέλους θα πιάσουμε την πρώτη πρωτότυπη ιστορία του Dragon Ball Super, την ιστορία για το τουρνουά του Σύμπαντος 6. Λοιπόν, stay down, για πες μας για το τουρνουά του Σύμπαντος 6. Ποιες είναι οι εμπειρίες σου και τι θυμάσαι? Λοιπόν, το anime ξεκίνησε μια περίεργη φάση, διότι 15 Ιουνίου 2015, μια μέρα μετά το πρώτο teaser που είχε το Dragon Ball Super, είχε ένα πόστερ το οποίο βλέπαμε έναν στρουμπουλό, θα έλεγα, βίρους να έχει στο δάχτυλό του πάνω τη γη. Αυτό έβαλε πολλούς φανάτες υποψίες. Μετά από κάποιες μέρες συγκεκριμένα, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να ήταν 26 Ιουνίου, είχε το δεύτερο teaser και είδαμε μια σκηνή με αυτό το χαρακτήρα προφάνω και ήταν πίσω του μια γυναίκα η οποία έμοιαζε πάρα πολύ στον Whis. Αυτοί μετά οι χαρακτήρες είχαν όνομα και ήταν ο Σάμπα, ο οποίος είναι ο δίδυμος αδερφός του Βίρους Καταπάθους και η μεγάλη αδερφή του Whis, πάντως. Το anime, λόγω των retellings, δεν μας έδειξε τίποτα για τους χαρακτήρες, αλλά στο manga μας έδειξαν στο chapter 4 τον Σάμπα να εμφανίζεται και να θέλει να σάνει τους πράγματος. Κανείς όμως δεν ήξερε γιατί τις θέλει. Και απλά είδαμε τον Σάμπα να έρχεται στο σύμπαν μας, να πηγαίνει στο πλανήτη του Spring Kai και να ζητάει τις Dragon. Μετά μας δείχνει λοιπόν ότι περιστρέφεται στο σύμπαν και βρίσκει το διαστημόπλοιο του Σόρμπερ και του Τάγκωμα και το καταστρέφει. Στο άνιμε βέβαια το είδαμε πρώτη φορά στο επεισόδιο 18, ο οποίος έρχεται και καταστρέφει ένα πλανήτη. Στο άνιμε βέβαια δεν μας είπαν τι ψάχνανε, οπότε πρώτη φορά καταλάβαμε τα κίνητά τους στο επεισόδιο 28 του Dragon Ball Super και το Manga Chapter, αν δεν κάνω λάθος, 5. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Ήδη γνωρίζαμε από τα επεισόδια που είχαν κυκλοφορήσει στο άνιμε ότι υπάρχουν διάφορα σύμπαντα και όλοι φυσικά είχαμε την υποψία ότι θα λειτουργούσε η θεωρία του Multiverse. Η θεωρία του Multiverse που μπορούμε να τη δούμε και στο comic, το fan comic Dragon Ball Multiverse, είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλά σύμπαντα, αλλά όλα τα σύμπαντα έχουν μέσα τους ίδιους χαρακτήρες οι οποίοι έχουν μεγαλώσει με διαφορετικές ζωές. Για παράδειγμα, μπορεί να υπάρχει ένας καλός Goku, μπορεί να υπάρχει ένας κακός Goku, μπορεί να υπάρχει ένας Goku χωρίς χέρι, μπορεί να υπάρχει μια πραγματικότητα που ο Goku πέθανε από τον Freezer και διάφορα άλλα. Άρα, με το που αντικρίσαμε για πρώτη φορά τον Σάμπα, όλοι πιστεύουμε ότι ήταν ένα αντίγραφο του Beerus από άλλο σύμπαν. Άρα, αντίστοιχα, το αντίγραφο του Whis από διαφορετικό σύμπαν ήταν η Vados. Και όπως είδαμε, οι fans συνεχίζανε να υποστηρίζουν αυτή τη θεωρία, μιας και αρχίσανε σιγά σιγά να εμφανίζονται τα πρώτα character designs των νέων χαρακτήρων. Είδαμε έναν μικρό Vegeta, είδαμε έναν πολύ παχουλό χαρακτήρα ο οποίος έμοιαζε στον Boo, είδαμε ένα ρομπότ, είδαμε ένα χαρακτήρα που έμοιαζε στον Φρίζα και τελικά είδαμε και ένα χαρακτήρα που θυμίζει πάρα πολύ τον Σελ. Άρα όλοι είχαμε αρχίσει να πιστεύουμε ότι ο Toriyama διάβαζε από την αρχή το αρχικό του μάγκα του Dragon Ball, έπαιρνε ιδέες και τις επαναχρησιμοποιούσε στο Dragon Ball Super, χρησιμοποιώντας, όπως είπα και πριν, τη θεωρία για το Multiverse. Ότι δηλαδή υπάρχουν πολλά σύμπαντα, αλλά υπάρχουν οι ίδιοι χαρακτήρες σε όλα τα σύμπαντα με διαφορετικές εμπειρίες και διαφορετικά στιγμιότυπα στη ζωή τους. Συγκεκριμένα, όπως αναφέραμε προηγουμένως, το manga μας έδειξε κάποια πράγματα πιο πριν από το anime, διότι το manga σκύπαρε το arc του Resurrection F. Γιατί το σκύπαρε? Γιατί ο Toyotaro είχε ήδη κάνει 3 chapters που ήταν λόγω promotional, δηλαδή να διαφημίσει την ταινία Resurrection F, που είχε βγει το 2015. Οπότε είχε ήδη φτιάξει 3 chapters από μόνο του για την ιστορία και όλοι θεωρούσαμε ανούσιο να ξαναβγεί κι άλλο chapter για το Resurrection F. Οπότε τα έκανε skip και πήγε κατευθείαν στο καινούριο arc. Οπότε εμείς στο anime βλέπαμε ταυτόχρονα το arc του Resurrection F, το οποίο ήταν retelling, και στο manga ξεκινούσε μια ήδη καινούργια ιστορία, η οποία μας έδινε το Σάμπα και τι ήθελε ακριβώς. Φυσικά από το teaser που είχαμε δει, ήδη είχε εμφανιστεί ο Σάμπα σαν χαρακτήρα στο άνιμε, συγκεκριμένα σε ένα στιγμιότυπο το οποίο δεν ήταν μέσα από το άνιμε και είχε φτιαχτεί αποκλειστικά για αυτό το trailer, όπως μπορείτε να δείτε και εδώ πέρα. Φυσικά, ας μην ξεχνάμε ότι ο κόσμος ήδη είχε παράπονα με τον Dragon Ball Super, κυρίως διότι το σχέδιο και το animation υπέφεραν και όλοι πιστεύανε ότι με το που ξεκινήσει η καινούργια σεζόν, οι animators επιτέλους θα έχουν αρκετό χρόνο για να δουλέψουν στα σχέδιά τους και να μας δώσουν κάτι καινούριο. Όλοι πιστεύανε ότι το Resurrection F θυσιαζόταν ώστε να πάρουμε κάτι πιο ποιοτικό. Δυστυχώς όμως δεν δουλεύουν έτσι οι παραγωγές των anime. Αν και το επεισόδιο 30 ουσιαστικά είχε θυσιαστεί και ήταν ένα clip show, δηλαδή μια συλλογή από clips από προηγούμενα επεισόδια
ώστε να σώσουν χρόνο, και επίσης τα προηγούμενα επεισόδια δεν είχαν σχεδόν καμία δράση, διότι ας μην ξεχνάμε ότι το στιγμιότυπο όπου ο Σογκόκου και ο Βετζέτα προπονιούνται στο δωμάτιο του χρόνου στο άνιμε ήταν απλά μια σύγκρουση, ενώ στο μάγκα ήταν πιο θεαματικό, τους έδειχνε να αντιμετωπίζουν ένας τον άλλον σαν Super Saiyan Blue. Το στούντιο δυστυχώς και οι animators δεν είχαν χρόνο για να χτίσουν το τουρνουά. Και ας μην ξεχνάμε ότι ένα τουρνουά δεν βοηθάει καθόλου μια παραγωγή άνιμε. Και ο λόγος είναι διότι τα τουρνουά έχουν πάρα πολύ δράση. Και όταν δεν υπάρχει κάποιο προσχέδιο, όπως ένα μάγκα για παράδειγμα, οι animators πρέπει να φτιάχνουν original χορογραφίες, πρέπει να σχεδιάζουν original πλοκές και πρέπει οι σεναριογράφοι να σκέφτονται πώς θα προχωρήσει η ιστορία. Προφανώς έχουμε τον Toriyama, ο οποίος δίνει ιδέες για την ιστορία. Συγκεκριμένα βλέπουμε ότι δίνει κάποια μοντέλα χαρακτήρων για τους χαρακτήρες που θα εμφανιστούν αργότερα από το σύμπαν 6, και επίσης μαθαίνουμε ότι δίνει και κάποιες λεπτομέρειες. Αρχίζουμε να βλέπουμε και τις πάρα πολύ μεγάλες διαφορές μεταξύ μάγκα και άνιμε. Ο Toyotaro αρχίζει να γράφει τη δικιά του ιστορία και αντίστοιχα η Toei Animation γράφει τη δική της. Χωρίς άλλη καθυστέρηση, μιας και μιλήσαμε για το σύμπαν 6 και για το τι πιστεύαμε, καιρός να περάσουμε στο ουσιαστικό τουρνουά του σύμπαν 6. Είμαστε στην πρώτη μας μάχη. Μποντάμο εναντίον Γκόκου. Όπως αναφέραμε και προηγουμένως, το μάγκα ήταν πιο πριν από το άνιμε, άρα το Γκόκου εναντίον Μποντάμο προβλήθηκε πριν στο μάγκα. Και στο επεισόδιο 33 είδαμε και την πρώτη μάχη Γκόκου vs Μποντάμο. Οι διαφορές, παιδιά, στο άνιμε και στο μάγκα ήταν οι εξής. Στο άνιμε η μάχη έγινε σε ένα μισό επεισοδίου, το οποίο είχε ήδη το σχέδιο πως ο Γκόκου δηλαδή πολέμησε τον ποτάμο, οπότε το άνιμε βιάστηκε πολύ και τέλειωσε τη μάχη στα γρήγορα, ενώ ήδη είχε σχέδια για το πως ο Γκόκου νίκησε τον ποτάμο και τι σχέδιο χρησιμοποιούσε. Η μόνη διαφορά ήταν όμως ότι όταν ξεκίνησε η μάχη Γκόκου εναντίον Frost, το άνιμε άρχισε να ξεπερνάει το μάντα, οπότε δεν είχαμε δει πως ο Super Saiyan Γκόκου πολέμησε τον Frost, ενώ στο μάντα, επειδή είναι μηνιαίο, σταμάτησε και το άνιμε, επειδή είναι εβδομαδιαίο και έχουμε κάθε εβδομάδα επεισόδια, σε μια φάση το ξεπέρασε. Οπότε είδαμε ήδη στο άνιμε σε ένα ολόκληρο επεισόδιο δύο μάχες. Η πρώτη ήταν, όπως είπαμε, το Γκόκου εναντίον Ποτάμου, και είδαμε και τη δεύτερη βασική μορφή Γκόκου εναντίον Frost να πηγαίνει και τρίτη μορφή Frost, αλλά και να πηγαίνει Super Saiyan και ο Frost να πηγαίνει στην τελική του μορφή. Ναι, έτσι ακριβώς ξεκίνησε η πρώτη μας μάχη, με τον Γκόκου να αντιμετωπίζει τον Ποτάμο πρώτα στο μάγκα, όπου η συγκεκριμένη μάχη ήταν αρκετά ποιοτική, δεν είχε ιδιαίτερη δράση, έδειχνε τον Γκόκου απλά να παίζει, να τρέχει γύρω, ενώ ο Μποτάμο να τον κυνηγάει, να προσπαθεί να τον πιάσει, και στη συνέχεια να μας δείχνει ότι ο Γκόκου καταφέρνει να τον ξεγελάσει, φυσικά με τη συμβουλή του Βετζέτα, και να τον πετάει εκτός αρένας. Αντίστοιχα, το άνιμε έκανε ακριβώς το ίδιο, με τη διαφορά ότι το άνιμε υπέφερε λόγω έλλειψης animation, είχαμε πάρα πολύ ελάχιστη κίνηση, τα μοντέλα των χαρακτήρων δεν δείχνανε πάρα πολύ καλά, είχαμε έναν από τους πιο αδύναμους επιβλέποντες σχεδίου του Dragon Ball Super να δουλεύει σε αυτό το επεισόδιο, το Yukihiro Kitano, με αποτέλεσμα η μάχη να μην δείχνει καθόλου ωραία. Είχαμε τον Goku να τρέχει και να ρίχνει γροθιές, οι οποίες δεν είχαν καθόλου πίεση από πίσω τους, και το σχέδιο ήταν βαρετό και οι χαρακτήρες έμοιαζαν λες και είχαν πάρα πολύ βάρος πίσω τους, με αποτέλεσμα τα χτυπήματά τους να είναι αργά και να μην έχουν πάρα πολύ δύναμη. Παρ' όλα αυτά, στο δεύτερο κομμάτι του επεισοδίου, στη μάχη δηλαδή του Frost εναντίον του Goku, το άνιμε άρχισε να δείχνει πολύ καλύτερο. Το θέμα όμως ήταν ότι εξακολουθούσε να μην ήταν αυτό που περιμέναμε. Είχαμε θυσιάσει ολόκληρο το Resurrection F, ανεχτήκαμε μέτριο animation, μέτριο σχέδιο, και παρόλα αυτά βλέπαμε ότι η νέα ιστορία έπασχε από πολύ απλά storyboards, από απλοϊκές μάχες, και δεν είχε τη σπίθα η οποία μας έκανε να χαιρόμαστε τις μάχες στο Dragon Ball Z. Οι μάχες ήταν στατικές, είχαν ελάχιστο animation και ταυτόχρονα ήταν βαρετές. Η μάχη αντίστοιχα στο manga, αν και φυσικά μιας και είναι μάγκα δεν έχει κίνηση, σωζόταν από τη συνοχή σχεδίου. Ο Γκόκου αντιμετωπίζει τον Frost, βλέπουμε να αρχίζουν να ρίχνουν τα πρώτα χτυπήματα και συνέχεια αφού μεταμορφώνεται, το μάγκα τελειώνει και μέχρι τον επόμενο μήνα δεν μάθαμε πως θα ολοκληρωθεί η μάχη. Το άνιμε αντίστοιχα μας έδειξε τον Γκόκου να χτυπιέται από το κεντρί του Frost και να βγαίνει εκτός αρένας. Και εκεί φυσικά ξεκίνησαν όλες οι φήμες. Θυμάσαι ποιες φήμες φυσικά. Ναι, είχαν βγει κάποιες θεωρίες, οι οποίες λέγανε ότι συγκεκριμένα, αν θυμάστε καλά, ο Frost είχε παρουσιαστεί στην αρχή σαν ένας καλός χαρακτήρας, σαν κάποιος που τιμάει το σύμπαν του, και τον βλέπαμε πολύ ηρωικό στην αρχή της μάχης και στο τέλος. Σε μια φάση λοιπόν στη μάχη
του άνιμη, γιατί πρώτα αυτό προβλήθηκε, μας δίνει το φρόσκο μια τελευταία πουνιά στον τόπο, η οποία τον δείχνει ζαλισμένο και απλά ο φρόσκο τον πετάει έξω. Αυτές τις θεωρίες που ανέφερε στη Τέστρο, ότι ο Γκόκου είχε την καρδιά του που ήταν μια χαζή ιστορία, ότι ο Χιτ το έκανε αυτό απ' έξω, γιατί δεν ξέραμε τότε αν ο Χιτ είναι πόνος, τι κάνει γενικά, αν ποιος είναι και ποιο είναι το backstory του, μετά το μάθαμε. Δεν ξέραμε βέβαια ποιος το έκανε, οπότε αποκλειόμασταν τον Χιτ, ότι αυτός το έκανε μια μυστική κίνηση και γι' αυτό ζαλίστηκε τον Γκόκου ή απλά κάποιοι πιστεύουν ότι Φρόστο είναι άλλος χαρακτήρας, ο Γκόκου παραδόθηκε για να κυρίσει ο Φρόστο, που είναι η ιστορία που ακούσαμε. Ναι, υπήρχαν πάρα πολλές θεωρίες για τον χαρακτήρα του Frost και συγκεκριμένα μιας και υπήρχε ακόμα η θεωρία ότι το άνιμε θα θυμίζει πάρα πολύ το comic multiverse, όλοι πιστεύαμε ότι όντως ο Frost ήταν ένας καλός χαρακτήρας στην αρχή όταν εμφανίστηκε, αν και μετά αποδείχτηκε ότι όλο αυτό ήταν ένα σκάνδαλο και στην πραγματικότητα ο Frost ήταν ακόμα πολύ πιο χειρότερος από τον Freezer του δικού μας σύμπαντος. Λοιπόν, πώς σου φάνηκαν οι μάχες Μποτάμο και Γκόκου και φυσικά Frost και Γκόκου στο άνιμε και στο μάγκα? Η μάχη λοιπόν, όπως είπα πριν, Γκόκου και Μποτάμο δεν μ' άρεσε ούτε στο μάγκα ούτε στο άνιμε, δεν το θεωρώ, δηλαδή αν με ρωτάγες ποιο είναι καλύτερο, δεν θα μπορώ να σου απαντήσω, γιατί για μένα προσωπικά είναι και τα δύο χάλια. Τώρα στη μάχη εναντίον Γκόκου εναντίον Frost, η αλήθεια είναι ότι ναι, μεν το επεισόδιο 33 το οποίο έδειξε αυτή τη μάχη, έδειξε κακό σχέδιο, αλλά το καλό με αυτό το επεισόδιο είναι ότι είχε ωραία χορογραφία για μένα. Οπότε, ας πούμε, είχε κάποιες ωραίες λεπτομέρειες, για παράδειγμα, αν θυμάσαι ο Γκόκου πετάει το κάμεχα με χάκι, ο Frost πετάει από μέσα, που ήταν μια ωραία αναφορά στην ταινία 6. Καταλαβαίνετε τι λέω με τον Κούλερ. Επίσης, στο τέλος της μάχης που ο Γκόκου γίνεται Super Saiyan και ο Frost φάει στην τελική του μορφή, μ' άρεσε που ο Γκόκου αποδείχθηκε πολύ πιο δυνατός. Αλλά μ' άρεσε και το ψέμα του Frost που το έπαιζε και καλά, όπως ανέφερα και πριν, έτσι ηρωικός. Δεν το έπαιζε γαλαζονικός όπως το έπαιζε ο Freezer στα παλιά. Το έπαιζε πολύ αλλαγμένος. Γι' αυτό, όπως είχε δει, είχαμε θεωρήσει ότι μπορεί όντως να ισχύει το Multiverse Theory. Το Mandy αντίθετα ήταν ένα εισάξιο δύναμή του. Μας έδειχναν ότι αν και ο Γκόκου είχε λίγο το πάνω χέρι, ο Frost έριχνε τα αποχαιρετήρια του, αλλά πάνω κάτω είχαν το ίδιο τέλος. Οπότε, όπως είπα, θα προτιμήσω το άνιμε. Εγώ αντίθετα έχω διαφορετική άποψη. Το άνιμε δεν μου άρεσε καθόλου. Όπως εξήγησε, η μάχη Bottom εναντίον Γκόκου ήταν υπερβολικά αργή και κουραστική. Και αντίστοιχα, η μάχη με τον Frost, αν και ήταν κάπως καλύτερη, δεν είχε και πάρα πολύ περιεχόμενο. Και το κομμάτι που ήταν στη βασική του μορφή, αλλά και σαν Super Saiyan, ήταν πάρα πολύ βαρετό και θα προτιμούσα να το αποφύγουμε ή τουλάχιστον να είχαμε κάτι που θα τέριαζε περισσότερο στην ποιότητα animation που θα πάρουμε αργότερα στη σειρά. Αντίθετα, το manga, μιας και είμαι αρκετά μεγάλος manga fan, μπορώ να πω ότι μου κίνησε περισσότερο το ενδιαφέρον. Κυρίως διότι, πρώτον, όπως είπα, είχαμε καλύτερο σχέδιο, και δεύτερον, διότι η ελάχιστη χορογραφία που υπήρχε είχε πάρα πολύ πιο πολύ ενδιαφέρον. Βλέπουμε δηλαδή τον Γκόκου να πολεμάει τον Frost, να υπάρχουν χτυπήματα τα οποία πηγαίνουν προς πίσω, να μην υπάρχει σίγουρος νικητής, αλλά και να είναι πιο ξεκάθαρο για το πώς θα εξελιχθεί όλη η ιστορία. Όντως το άνιμε μας έδειξε κατευθείαν ότι ο Γκόκου είχε το πάνω χέρι, αλλά το μάγκα ακόμα είχε το ερώτημα για το αν ο Γκόκου θυσιάζει τη μάχη ή όχι. Το θέμα μας είναι ότι πιστεύω ότι το μάγκα σε αυτή την περίπτωση ήταν πολύ καλύτερο. Και αν και έχουμε το ίδιο τέλος, μιας και όπως είπα ότι την αρχική ιδέα τη δίνει ο Τοριάμα, οι επόμενες μάχες θα είναι πιο καθοριστικές. Με τον Γκόκου εκτός αρένας, τη θέση του παίρνει ο Πίκολο και ακολουθούν δύο αντίστοιχες μάχες στο μάγκα και στο άνιμε. Και επιτέλους έχουμε το άνιμε να περνάει μπροστά. Το μάγκα έχασε το πλεονέκτημά του και βλέπουμε ήδη ότι οι μάχες μας έχουν αρχίσει να επηρεάζονται. Δυστυχώς, ακόμα δεν έχουμε δει την ποιότητα animation που περιμένουμε. Μάχη Πίκολο εναντίον Frost. Ποια είναι η γνώμη σου για το άνιμε και αντίστοιχα για το μάγκα? Λοιπόν, στη μάχη εναντίον Frost εναντίον Πίκολο, μ' άρεσαν και τα δύο, έτσι, και οι δύο εκδόσεις. Αλλά εγώ προσωπικά, όπως παρατηρούσα το μάγκα, είδα ότι η μάχη ήταν λίγο βιαστική. Όχι ήταν κακή, ήταν λίγο βιαστική. Δηλαδή δεν είχε καλή χορογραφία και το τέλος ήρθε πολύ πιο γρήγορα αντί στο άνιμε. Το άνιμε ήταν λίγο καλύτερο διότι μας έδειξε τον Πίκολο, ο οποίος ναι μεν ήταν ένας πιο δύναμος χαρακτήρας από τους υπόλοιπους, διότι ο Πίκολο δεν είναι παιδιά τόσο δυνατός, απλά έχει δυνατές κινήσεις. Οπότε μας έδειξε στο άνιμε με διαφορά ότι έδωσε βάση στο Special Beam, κάνουν στα αγγλικά όπως πάντα και στα υπόλοιπα είναι το μακρικό σαμπό, και ήθελε να χτυπήσει το Frost με αυτό. Βλέπουμε ότι είχαμε κάποιες ωραίες έτσι κινήσεις του Frost, να τον βλέπουμε να κινείται, να αποφεύγει. Είχαμε παλιές κινήσεις του Piccolo, όπως την ικανότητά του να βγάζει κλόνους και την ικανότητά του να πετάει ακτίνες από τις κεραίες, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν ωραίο
callback να το πω στα παλιά, αλλά και στο manga και στο anime είχαν πάλι με τον ίδιο τρόπο. Αν και όπως είπα, μην τα ξαναλέω, το manga το ήταν λίγο πιο βιαστικά και δεν μ' άρεσε, μ' αρέσει πολύ το anime εδώ. Ζαλίζεται και ο Frost παίρνει την ευκαιρία και το ρίχνει έξω. Γι' αυτό λοιπόν μετά μαθαίνουμε ότι ο Frost δεν είναι αυτός που καταλάβαμε και είναι ένας απατεώνας και χειρότερος σχεδόν πριν. Και ουσιαστικά η μάχη Πίκολο εναντίον Frost δεν ήταν αρκετά καλή ούτε στο άνιμα αλλά ούτε και στο μάγκα. Συγκεκριμένα στο άνιμα υπέφερε από τα ίδια μειονεκτήματα που είχα αναφέρει ήδη, δηλαδή πολύ βαρετό storyboard, η μάχη δεν είχε καθόλου ενέργεια. Και αν και ουσιαστικά η ιδέα να χρησιμοποιήσει ο Πίκολο τη δυνατότητα του τεχνική για να πάρει τη νίκη φαινότανε καλή, ήτανε λίγο βαρετό το γεγονός ότι όλη η μάχη στηριζόταν σε μία επίθεση. Δηλαδή, από την αρχή έχουμε τον Πίκολο να αναφέρει ότι είναι άτομο το οποίο στο σύμπαν του θεωρείται καλό στρατηγικές και τελικά βλέπουμε ότι όλη του η στρατηγική ήταν να τρέχει τριγύρω και να κρύβεται μέχρι να μπορεί να χρησιμοποιήσει το Μανκάκο Σάπο, δηλαδή το Special Beam Cannon, την ειδική του επίθεση. Το οποίο φυσικά αποτυγχάνει και στις δύο εκδόσεις και έχουμε την αποκάλυψη του Frost. Αποδεικνύεται ότι είναι πειρατής, αποδεικνύεται ότι όλη του η περσόνα ως τώρα ήταν ένα ψέμα και έχουμε τον Goku να επιστρέφει πίσω στην αρένα γιατί αποδεικνύεται ότι ο Frost χρησιμοποιούσε ένα όπλο και τέλος τον Vegeta επιτέλους να μπαίνει στην αρένα. Κατά τη γνώμη μου όμως, εξακολουθώ να πιστεύω ότι το manga τα πάει πάρα πολύ καλύτερα από το anime γιατί το μεγαλύτερο μειονέκτημα του anime είναι ότι η κίνηση είναι περιορισμένη. Και άμα ένα anime δεν έχει κίνηση, τότε ποιο σκοπός να βλέπεις κάτι animated. Η επόμενη μάχη, Vegeta εναντίον Frost. Πραγματικά ήταν ακριβώς το ίδιο με το manga και το anime. Δεν έχω να πω κάτι να δώσω ένα σύν στο anime, ούτε ένα σύν στο manga. Αλλά μ' άρεσε που ο Vegeta εμφανίστηκε για άλλη μια φορά ο μπάντα τη υπόθεση και ήρθε και η διέλυση του Frost. Αν και στο manga είδαμε λίγο παραπάνω κινήσει από το Frost, στο anime απλά ο Vegeta το πέταξε μια μπουνιά και το πέταξε. Ενώ στο manga νομίζω τον έσπρωξε, αν δεν κάνω λάθος. Η αλήθεια δεν μ' άρεσε που τον έσπρωξε. Δηλαδή, μ' άρεσε που στο άνιμε τον πέταξε μια μπουνιά και τον πήγε πάνω-πάνω να δείξει το Vegeta είναι όντως πολύ δυνατός. Αλλά δεν μ' άρεσε που ήταν μόνο αυτό. Γιατί όλοι περιμέναμε να δούμε τι θα κάνει και απλά ήταν μια μπουνιά. Οπότε, μόνο γι' αυτό το λόγο θα το δώσω στο manga αυτή τη φορά, γιατί είχε λίγο παραπάνω πράγματα. Όπως και πριν δεν το δώσω στο manga επειδή δεν είχε πολλά πράγματα, θα το δώσω τώρα που έχει πολλά πράγματα. Αντίστοιχα, σε μένα η κατάσταση είναι μπερδεμένη. Αν και η ιδέα του ότι ο Vegeta έγινε One Punch Man ακούγεται ωραία, έχουμε το ίδιο πρόβλημα όπου μετά τη γροθιά απλά βλέπουμε έναν ακίνητο Frost σιγά σιγά ψηφιακά να ζουμάρεται και να ξεζουμάρεται και να χάνεται στο background, δηλαδή δεν έχουμε ουσιαστικό animation, έχουμε απλά μια ωραία γροθιά που αποτελείται από ελάχιστα frames και τον Frost να βγαίνει εκτός αρένας. Έξυπνο trick για να τελειώσεις μια μάχη και θεαματικά και με ελάχιστη κίνηση. Το manga από την άλλη άποψη έκανε κάτι πάρα πολύ καλύτερο. Έκανε τον Vegeta λίγο να ταλαιπωρεί τον Frost και στη συνέχεια τον βγάζει εκτός αρένας. Συγκεκριμένα έχουμε και τη σκηνή όπου του ρίχνει μια γονατιά η οποία θυμίζει πάρα πολύ τη γονατιά που έδειξε ο Raditz στο Σογκόκου, άμα θυμάσαι, πριν κλέψει τον Gohan. Και σε αυτή την περίπτωση δεν είμαι μεγάλος φαν καμιάς από των δύο εκδόσεων, αλλά θα παραδεχτώ ότι το άνιμε τα πήγε λίγο καλύτερα σε αυτό το σημείο. Άρα για μένα αυτός ο αγώνας πηγαίνει στο άνιμε. Προχωράμε στην επόμενη μάχη μας. Μαγκέτα εναντίον Vegeta. Τι έχεις να πεις για αυτή τη μάχη? Και το άνιμε και το μάγκα σε αυτή τη φάση ήταν αρκετά διαφορετικά μεταξύ τους. Δεν ξέρω βέβαια, Δεστρο, ηλίθεια είναι ότι εσύ προτιμάς πολύ το μάγκα, βλέπω. Αντιθέτως, εγώ προτιμώ το άνιμε και ειδικά σε αυτή τη μάχη πάλι θα προτιμήσω το άνιμε. Διότι απεχθάνω με αυτή τη μάχη που είχε το μάγκα, το έκανε πολύ κομικό. Τη μάχη με τον Βεζέτα, με τον Μαγκέτα εννοώ. Την έκανε πολύ κομική και έδινε το Βεζέτα να φανεί βαθύναμο. Το ξέρω ότι το έκανε για κομικό στοιχείο, επειδή ο Μαγκέτα είναι ρομπότ και ζυγίζει πολλά κιλά και τέτοια, αλλά δεν μ' άρεσε καθόλου. Αντιθέτως, το άνιμε το οποίο ήταν το μισό επεισόδιο, το επεισόδιο 35 και συνεχίζει με full επεισόδιο 36, το μη πρώτο μέρος της μάχης δεν ήταν πολύ ωραίο, αλλά μ' άρεσε το στοιχείο ότι ο Μαγκέτα και καλά συνεργάστηκε με τον Σάμπα και έκλεισε την αρένα ώστε να ζεσταθεί πολύ ο Βεζέτα και να χάσει. Αυτή η λεπτομέρεια μ' άρεσε. Και βέβαια πάμε στο επεισόδιο 36, το οποίο είναι αλήθεια ένα από τα αγαπημένα μου επεισόδια του τουρνουά του Σύμπαντος 6 εναντίον Σύμπαντος 7. Δεν είχε δηλαδή πολλά πράγματα ιδιαίτερα. Απλά μ' άρεσε πάρα πολύ πώς αναλάβανε τον Βεζέτα. Μ' άρεσε που το είδαμε πάλι θυμωμένο, που χρησιμοποίησε πάλι το Final Flash, ότι η μάχη ήταν πολύ ωραία. Δηλαδή θα προτιμήσω πάλι το άνιμε για αυτό το λόγο πραγματικά. Σε αυτή την περίπτωση θα συμφωνήσω μαζί σου. Όντως το μάγκα δεν διαχειρίστηκε καθόλου καλά αυτή τη μάχη. Την
χειρίστηκε περισσότερο σαν μια gag μάχη, με το Vegeta να μεταμορφώνεται, να προσπαθεί να σηκώσει το Μαγέτα και να μην τα καταφέρνει, αλλά θα μου πεις, με ένα ρομπότ αντίπαλο και με τέτοιο σχεδιασμό δεν μπορείς να περιμένεις κάτι παραπάνω. Αντίθετα, το anime πήρε τη μάχη πάρα πολύ straight, έχουμε μια αρκετά σοβαρή μάχη, με τον Μαγέτα συνεχώς να έχει το πλεονέκτημα, έχουμε ένα στιγμιότυπο όπου ο Vegeta ουσιαστικά βγαίνει εκτός αρένας αλλά τη γλιτώνει διότι πάτησε πάνω σε ένα πετραδάκι της αρένας. Έχουμε τον Σάμπα να κάνει ατιμίες, πράγμα που δεν είδαμε στο μάγκα. Συγκεκριμένα ανακαλύπτει όλη την αρένα με ένα τζάμι ώστε να ανέβει η θερμοκρασία. Και φυσικά έχουμε τη σκηνή η οποία θυμίζει πάρα πολύ το Final Flash. Έχει σχεδόν φτιαχτεί frame προς frame να θυμίζει το Final Flash του Vegeta εναντίον του Cell. Και ναι, θα συμφωνήσω μαζί σου, το anime σε αυτό το σημείο ήταν πάρα πολύ καλύτερο. Η μάχη ήταν πολύ πιο σοβαρή, είχαμε πολύ καλύτερο animation, επιτέλους το animation άρχισε να δείχνει καλύτερο και να θυμίζει αυτό που ελπίζαμε να πάρουμε από την αρχή της σειράς και φυσικά έχουμε τα πανέμορφα designs των χαρακτήρων μας και ο Vegeta σαν Super Saiyan να νικάει το Μαγκέτα. Έχουμε δηλαδή τον Vegeta να παίρνει σερή τη δεύτερη του νίκη. Προχωρώντας στη τρίτη μας μάχη, έχουμε Κάμπα εναντίον Vegeta. Αρχικά, πριν αναφέρουμε τι μας άρεσε και τι δεν μας άρεσε, θα πω ένα χαρακτηριστικό. Κανένας δεν γνώριζε ποιος ήταν ο Κάμπα. Είχαμε προφανώς ακούσει τις λεπτομέρειες ότι δεν είχε ουρά, ότι προέρχεται από ένα σύμπαν όπου οι Saiyans είναι μισθοφόροι και προστατεύουν, και είδαμε φυσικά και την αντίδρασή του όταν έμαθε ότι οι δικοί μας Saiyans ήταν δολοφόνοι και ήταν βασικά πληρωμένοι δολοφόνοι που παίρνανε πλανήτες και τους πουλάγανε. Είδαμε μία από τις καλύτερες σκηνές σε όλη τη σειρά, όπου ο Vegeta λέει στον Κάμπα: Είμαστε δυνατοί, άρα μας πληρώνουν για να κλέβουμε πλανήτες και να καταστρέφουμε. Και ο Κάμπα του απαντάει πολύ φυσιολογικά: Ναι, είμαστε δυνατοί. Γι' αυτό μας πληρώνουν για να προστατεύουμε. Και μου αρέσει που όταν ακούστηκε αυτή η ατάκα, ο Vegeta φάνηκε λίγο ξαφνιασμένος. Σαν να ήθελε να του πει: Ρε, εμείς γιατί δεν το σκεφτήκαμε αυτό το πράγμα. Και φυσικά πάντα υπήρχε η θεωρία ότι ο Κάμπα ήταν κοπέλα. Δεν είχαμε ακούσει ούτε όνομα, δεν είχαμε ακούσει ούτε πληροφορίες. Ήταν πάρα πολύ αδύνατος και φυσικά είχε τριγωνικά μάτια και όλοι πιστεύαν αρχικά ότι ήταν κοπέλα. Και φυσικά η δεύτερη θεωρία, όπου επειδή το άνιμε ήταν ήδη πιο μπροστά από το μάγκα, είδαμε τον Κάμπα να χρησιμοποιεί την ίδια πολεμική στάση με τον Vegeta και φυσικά τον Γκάλιγκαν και πολλοί πιστεύαμε ότι ο Κάμπα είναι ο μίνι Vegeta από το σύμπαν 6. Ποια είναι η γνώμη σου για αυτή τη μάχη, Κάμπα εναντίον Vegeta, μάγκα ή άνιμε? Η αλήθεια είναι το concept της μάχης ήταν πάνω κάτω το ίδιο και στο anime και στο manga. Το concept της μάχης λοιπόν, δηλαδή λοιπόν η ιδέα της μάχης ήταν ο Vegeta να πολεμήσει λίγο στην αρχή τον Κάμπα στις βασικές του μορφές, να πει ότι μπράβο, στις βασικές του μορφές θα μπορούσε να τα βάλεις μαζί μου, που υπονοεί ότι ο Κάμπα άμα πάρει τις μεταμορφώσεις θα μπορούσε να είναι ισάξιος με τον Vegeta, το οποίο το λένε και στο anime και στο manga αυτό, και ο Vegeta λέει και στις δύο εκδόσεις να στον Κάμπα να πάει Super Saiyan, αλλά ο Κάμπα δεν μπορεί, δεν ξέρει καν τι είναι Super Saiyan. Οπότε ο Vegeta θέλει να εκνευρίσει τον Κάμπα και στις δύο εκδόσεις. Όπως ξέρουμε όλοι, όταν μεταμορφώνεις Super Saiyan, έχεις θυμό μέσα σου, γι' αυτό μεταμορφώνεις Super Saiyan. Οπότε τον κάνει να θυμώσει και του λέει ότι θα καταστρέψει τον πλανήτη του. Αν δεν κάνω λάθος, του λέει και στις δύο εκδόσεις. Γενικά τον βρίζει, του λέει ότι είσαι δειλός. Αν και το πρώτο μισό της μάχης, το οποίο είναι Vegeta, βασική μορφή, εναντίον Κάμπα, βασική μορφή, μου άρεσε περισσότερο στο manga. Στο anime είχε λίγο το animation, το λίγο στατικό και δεν ήταν πολύ ωραίο. Αλλά μου άρεσε που στο anime, βέβαια, ο Κάμπα χρησιμοποιήσει το Gallican. Ενώ το manga το χειρίστηκε καλύτερα. Το πρώτο μισό της μάχης. Όταν όμως ο Vegeta άρχισε να μαθαίνει ότι ο Κάμπα δεν ξέρει το Super Saiyan και το προσπάθησε να το εξεκδώσει, μ' άρεσε πιο πολύ ο τρόπος του πώς το έκανε στο anime. Συγκεκριμένα, όπως είπες Destro πριν, το manga ήταν πιο πίσω από το anime. Οπότε, μ' άρεσε που σε ένα πάνελ του συγκεκριμένα χρησιμοποιεί την ίδια ακριβώς στάση του Vegeta, ο οποίος πιάνει τον Κάμπα από το λαιμό και έχει την ίδια ακριβώς φάτσα όπως έχει στο άνιμε. Αλλά τον τρόπο που τον πέταξε πάνω και ήταν μια ωραία αναφορά πώς σκότωσε ο Vegeta τον Νάπα. Αλλά και πάλι δεν μ' άρεσε που στο άνιμε μεταμορφώθηκε, ξέρεις, που φώναζε, που ήταν κάτω στο έδαφος, δεν μ' άρεσε που ήταν πάνω. Μ' άρεσε πιο πολύ ο εκνευρισμός του στο άνιμε. Αλλά εντάξει, άνιμε είναι άνιμε, δίνει πιο πολύ ζωή, είναι και voice actors. Οπότε αυτό θα το δώσω λίγο στο άνιμε. Οπότε θα το πάω στο εξής. Η πρώτη μάχη που είναι Vegeta βασική μορφή εναντίον Κάμπα βασική μορφή πάει στο manga και η δεύτερη μισή μάχη, η οποία είναι Vegeta Super Saiyan εναντίον Κάμπα μόλις μεταμορφώθηκε Super Saiyan, πάει στο άνιμε. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου.
Αν και οι δύο ιστορίες ανοίξανε διαφορετικές πλοκές, συγκεκριμένα στο μάγκα ο Κάμπα φαίνεται να ορμάει, να χρησιμοποιεί το φως του ήλιου για να τυφλώσει το Βετζέτα, στο άνιμε ανοίγει την πλοκή για το πώς ξέρει την πολεμική του στάση και πώς χρησιμοποιεί τον Γκαλικάν, μια πλοκή που δυστυχώς δεν αναλύθηκε ποτέ, και γι' αυτό το πρώτο κομμάτι της μάχης μπορώ και εγώ να πω με ασφάλεια ότι είναι πάρα πολύ καλύτερο στο μάγκα. Παρ' όλα αυτά, η στιγμή που ο Βετζέτα μεταμορφώνεται και απειλεί τον Κάμπα, εντάξει. Πραγματικά πηγαίνει στο άνιμε. Και ο λόγος είναι διότι το voice acting κάνει όλη τη σκηνή. Και στη συνέχεια από αυτό το σημείο, το άνιμε κυριολεκτικά κυριαρχεί όλη την κατάσταση. Έχουμε την καλύτερη σκηνή μάχης με τον Κάμπα να μεταμορφώνεται, να ορμάει στο Βετζέτα, και συνέχεια ο Βετζέτα, αφού δεχτεί τα χτυπήματα, απλά να μείνει ακίνητος και να δέχεται μια γροθιά στο κούτελο. Και έχουμε φυσικά και τον Βετζέτα να μεταμορφώνεται σε Super Saiyan Blue, να χτυπάει και στις δύο εκδόσεις τον Κάμπα, ώστε να του δείξει ότι υπάρχει και μια δύναμη την οποία μπορεί να φτάσει αργότερα, και να έχουμε κάτι το οποίο δυστυχώς το μάγκα δεν μπορούσε να πετύχει με τίποτα. Την τελική σκηνή, ο Βετζέτα λέει στον Κάμπα ότι θέλει να τον δει, να τον ξεπερνάει σε δύναμη. Συγκεκριμένα η σκηνή δείχνει τον Κάμπα να λέει μετά από έναν μονόλογο του Βετζέτα ότι μπορεί να τον φτάσει σε ενέργεια, να τον φτάσει σε δύναμη, εννοώντας ότι μπορεί να γίνει και αυτός Super Saiyan Blue, και ο Βετζέτα χτυπώντας κάτω ένα βάζο που κρατούσε, του λέει να έχει μεγαλύτερο όραμα, να κοιτάει ψηλότερα, να κοιτάει παραπάνω από αυτόν. Όχι φυσικά ότι θα τον αφήσει ποτέ να τον ξεπεράσει. Και εκείνη τη στιγμή η μουσική αλλάζει, ο Κάμπα δακρύζει, και ενώ ο Βετζέτα απομακρύνεται, βλέπουμε τον Κάμπα να υποκλίνεται και να λέει ότι του θυμίζει πάρα πολύ το βασιλιά από τον πλανήτη του. Πραγματικά μια άψογη σκηνή, και δεν μπορούμε σε καμία περίπτωση αυτή τη μάχη, τουλάχιστον το δεύτερο κομμάτι, να το δώσουμε στο μάγκα. Και επίσης έχουμε και μια πάρα πολύ ωραία σκηνή, διότι όταν ο Βετζέτα μεταμορφώνεται Super Saiyan Blue, ο Hit που κυριολεκτικά είχε κλειστά τα μάτια και δεν πρόσεχε, ανοίγει τα μάτια του, κοιτάει το Βετζέτα και μετά κοιτάει τον Γκόκου. Και ο Γκόκου με κυριολεκτικά το πιο απέσιο χαμόγελο τον κοιτάει πίσω. Και είναι σαν να του λέει, έχουμε και τέτοια, θα φας καλά αργότερα. Γι' αυτό και εγώ δίνω αυτή τη μάχη στο άνιμε. Και επιτέλους φτάσαμε στο τελικό μας. Φτάσαμε στο καλύτερο σημείο. Hit. Ο Hit μπαίνει στην αρένα και έχουμε τη μάχη μας, η οποία και στις δύο εκδόσεις ξεκινάει με τον Βετζέτα να μεταμορφώνεται Super Saiyan Blue και να αντιμετωπίζει τον Hit. Hit εναντίον Βετζέτα, ποια είναι η γνώμη σου? Όπως είπαμε πριν, στη μάχη Κάμπα εναντίον Βετζέτα, πάλι βλέπουμε την ίδια ιδέα. Να έρχεται ο Hit και ο Βετζέτα να πηγαίνει κατευθείαν όμως Super Saiyan Blue, και εδώ αντιθέτως όμως βλέπουμε τον Hit να τον καταστρέφει. Και όταν λέμε καταστρέφει, τον καταστρέφει. Ο Βετζέτα δεν μπορεί να του ρίξει ούτε μία μπουνιά, αλλά αυτή η μάχη στο μάγκα, αν και ήταν παρόμοια όπως είπα, ήταν λίγο βιαστική. Αν θυμάσαι σε αυτό το chapter, το οποίο ήταν σημαντικό chapter 12, είχε τρεις μάχες μαζεμένες, οι οποίες ήταν Κάμπα εναντίον Βετζέτα, Βετζέτα εναντίον Hit και καπάκι Γκόκου εναντίον Hit, αλλά λίγο στην αρχή. Οπότε ήταν πολύ βιαστικές οι τρεις μάχες. Η πρώτη ήταν η μεγαλύτερη, η δεύτερη ήταν λίγο πιο μικρή. Το μάγκα λίγο μου το χάλασε λίγο εδώ και μου την έκανε πολύ βιαστική τη μάχη. Αντιθέτως στο άνιμε, όπως αναφέραμε και στην αρχή του βίντεο, Ντέστρο, άρχισε να καλυτερεύει λίγο στο animation. Από το επεισόδιο 36 και μετά βλέπαμε καλύτερες σκηνές animation, και συγκεκριμένα στο επεισόδιο 38 βλέπαμε ωραία κίνηση από διαφορετικούς animators. Παράδειγμα, ένα Μάτσο Σινικάιντο, ο Ναόκι Τάτε και ο Τζιν Νάμπα που ασχολήθηκαν με αυτό το επεισόδιο. Ήταν λίγο πιο μεγάλη μάχη, αν δεν κάνω λάθος κράτησε το μισό επεισόδιο και μετά ξεκίνησαν οι διαφημίσεις. Οπότε αυτή η μάχη πάει καθαρά στο άνιμε, διότι ανέλαβε και το χαρακτήρα του Βετζέτα καλύτερα. Διότι έλεγε κάποια πράγματα ωραία. Είδαμε και πρώτη φορά αίμα κιόλας, που αυτό δεν το είχαμε δει στο Super. Οπότε ναι, θα προτιμήσω άνιμε για αυτή τη φορά. Πιστεύω ότι σε αυτό το σημείο έχεις απόλυτο δίκιο. Το άνιμε πήρε τα πάνω. Καλύτερες χορογραφίες, έχουμε backgrounds τα οποία όταν ένας χαρακτήρας χτυπιέται κουνιούνται μαζί του, τον βλέπουμε δηλαδή να φεύγει πίσω, και γενικά ο Βετζέτα στο άνιμε υποφέρει. Τον βλέπουμε να δέχεται πολλά χτυπήματα, να ψάχνει να βρει λύση και στο τέλος να νικιέται από μια γροθιά από τον Hit. Και επίσης έχουμε μια απίστευτη σκηνή, όπως εξήγησες και εσύ, από τον Τζίνι Νάμπα, όπου είναι η περιστροφή, όπου η κάμερα ξεκινάει από τον Βετζέτα, περιστρέφεται στο πρόσωπο του Hit και συνέχεια καταλήγει στη γροθιά του Hit που βγάζει τον Βετζέτα εκτός αρένας. Έχουμε το αίμα, όπως ανέφερες, το οποίο δεν υπήρχε μέχρι στιγμή στο Super και πολλοί κόσμος αναζητούσε το αίμα, όπου δυστυχώς δεν το πήραμε ποτέ σε αυθονία, αλλά γενικότερα αυτή η μάχη ήταν ένα βήμα παραπάνω από ό,τι είχαμε δει ως τώρα στο Super. Μπορεί να χαρακτηριστεί ότι το συγκεκριμένο επεισόδιο, Hit εναντίον Βετζέτα, ήτανε μέσα στα τρία καλύτερα επεισόδια που είχαν εμφανιστεί μέχρι στιγμής στο Super. Αν όχι
στα δύο πρώτα, σίγουρα στα τρία πρώτα. Αντίθετα, το μάγκα διαχειρίστηκε πάρα πολύ περίεργη αυτή τη σκηνή. Έχουμε ένα κεφάλαιο όπου δείχνει τον Βετζέτα να νικάει τον Κάμπα και συνέχεια να το χτυπάει σαν Super Saiyan Blue. Έχουμε τον Βετζέτα να πολεμάει τον Hit, όπου μέσα σε ελάχιστα panels χάνει. Και συνέχεια έχουμε τον Σογκόκου να αντιμετωπίζει τον Hit και η μάχη να τελειώνει λίγο πριν ο Σογκόκου αποφασίζει να βάλει όλη του τη δύναμη και ήδη αφού είχε ανακοινώσει ότι έχει ανακαλύψει το μυστικό της ικανότητας του Hit. Και ναι, για πρώτη φορά παίρνουμε ένα χαρακτήρα ο οποίος έχει μια ειδική ικανότητα που του ενισχύει τις σωματικές του ικανότητες στη μάχη. Ένα χαρακτηριστικό που είχαμε συνηθίσει πάρα πολύ στο Dragon Ball στα πρώτα ειδικά κεφάλαια, όταν ο Σογκόκου πολεμούσε χαρακτήρες οι οποίοι είχαν κάποια ειδική ικανότητα που όταν την ανακάλυπτε πώς να τη λύσει, πολύ απλά τους νικούσε με ευκολία. Πράγμα που εδώ δεν είναι ακριβώς έτσι. Όντως ο Hit έχει μια ικανότητα που του επιτρέπει να κάνει άλματα στον χρόνο, ελάχιστα κυκλάσματα δευτερολέπτου, αλλά έχουμε διαφορετική μεταχείριση, την οποία θα τη συζητήσουμε στη συνέχεια. Το μυστήριο για την επίθεση πιστεύω το χειρίστηκε πολύ καλύτερα το άνιμε. Στο άνιμε βλέπουμε συζητήσεις, βλέπουμε πολλά άτομα να προσπαθούν να το εξηγήσουμε, βλέπουμε τον Τζάκο και τον Κούκου να συζητάνε, ενώ αντίθετα στο μάγκα βλέπουμε δύο πάνελς όπου γρήγορα εξηγείται η κατάσταση. Αν και το μάγκα έχει μια τάση να προσπαθεί να εξηγήσει επιστημονικά τα πάντα που συμβαίνουν, δηλαδή μας δίνει μια εξήγηση ότι ο Βετζέτα έχασε διότι πολύ απλά ήταν εξασθενημένος, το άνιμε αντίθετα μας αφήνει λίγο ανοιχτή την υπόθεση, μας επιτρέπει να έχουμε τις δικές μας υποψίες. Έχασε ο Βετζέτα διότι ο Χιτ ήταν δυνατότερος ή όντως έχασε γιατί είχε εξασθενηθεί, γιατί είχε ήδη τρεις μάχες πριν από αυτήν. Δεν θα το μάθουμε ποτέ. Αντίθετα, το μάγκα μας δίνει ξεκάθαρα μια απάντηση, λέγοντας ότι ο Βετζέτα βρισκόταν σχεδόν στο 10% όταν πολέμησε τον Χιτ. Και ναι, αυτή η μάχη πηγαίνει καθαρά στο άνιμε. Και ως να προχωρήσουμε στην τελική μας μάχη, το αποκορύφωμα, Goku εναντίον Hit. Το πρώτο κομμάτι είναι κοινό και στο μάγκα και στο άνιμε. Ο Goku στη βασική του μορφή πολεμάει τον Hit, λέει ότι δεν θα μεταμορφωθεί ακόμα σε Super Saiyan Blue αντίθετα με τον Vegeta, διότι θέλει να εξετάσει την κατάσταση, και το μάγκα μας τελειώνει με τον Σογκόκου να ανακοινώνει ότι έχει ανακαλύψει το μυστικό του Tokitobashi, δηλαδή του άλματος του χρόνου, δηλαδή της ικανότητας του Hit. Και αντίστοιχα το άνιμε τελειώνει ακριβώς στο ίδιο σημείο. Με τον Goku να μεταμορφώνεται σε Super Saiyan στο μάγκα και αντίστοιχα να μεταμορφώνεται σε Super Saiyan Blue στο άνιμε, πες μας ποια είναι η γνώμη σου για την τελική μάχη. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο για μένα. Διότι αν δεν μ' άρεσε πώς τέλειωσε η μάχη στο μάγκα, μ' άρεσε όμως όλο αυτό που έκανε το Γιοτάρο. Γιατί το πήγε αλλού. Όταν ο Γιοτάρο βλέπαμε ότι έπαιρνε τις ιδέες του άνιμε και τις άλλαζε λίγο, αλλά ήταν πάλι το ίδιο. Αυτή η μάχη όμως αντιθέτως την άλλαξε τελείως την ιδέα και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Το άνιμε αντιθέτως ο Goku πηγαίνει κατευθείαν στο Super Saiyan Blue, εφόσον έχει καταλάβει το time skip που είπες, πηγαίνει στο Super Saiyan Blue για να νικήσει το Hit. Όμως η διαφορά στο άνιμε είναι ότι ο Hit μπορεί και αυξάνει τη δύναμή του σαν το Σογκόκου, όπως το, δηλαδή το αναφέρει και ο ίδιος ο Σογκόκου. Και τον βλέπουμε να κάνει πιο δυνατά χτυπήματα, να ανανεώνει την ώρα του τόχη τον μπάσκετ και βλέπουμε τον Γκόκου να χάνει. Όμως βλέπουμε στο άνιμε να γίνεται κάτι πολύ ωραίο. Ο Γκόκου φέρει μια κίνηση από τα παλιά, η οποία αυτή η κίνηση θα φέρει πολύ σε νοσταλγία και αυτό είναι το Kaioken. Το συνδυάζει με το Super Saiyan Blue, λέγοντας με τα δικά του λόγια ότι το Super Saiyan Blue είναι μια μορφή η οποία σε βοηθάει να ελέγχεις το ki σου και οπότε ήταν μια έξυπνη κίνηση να το συνδυάσει με το Kaioken. Οπότε είχαμε Super Saiyan Blue επί 10. Και είχαμε μια πολύ ωραία σκηνή η οποία ήταν πολύ ωραία χορογραφημένη και πολύ ωραία σκηνοθετημένη. Και συγκεκριμένα να πω και λίγο για το animation του επεισοδίου. Το ότι μπορεί το animation να κατέβει και λίγο από το προηγούμενο επεισόδιο, αλλά είχαμε μια αύξηση στο σχέδιο. Και αυτό οφείλεται στο ότι υπήρχαν ονόματα όπως ο Ken Otsuka, ο οποίος ξέρει να ζωγραφίζει πολύ καλά χαρακτήρες Dragon Ball. Συγκεκριμένα έχουμε τον Tadayoshi Yamamuro να έρχεται να κάνει και animation τον Goku να μεταμορφώνεται σε Super Saiyan Blue. Μετά είχαμε βέβαια και άλλη μια έξτρα μάχη, η οποία ήταν μικρή, στο επεισόδιο 41, αλλά μ' άρεσε ο τρόπος που τέλειωσε. Αντιθέτως στο μάγκα, τι έκανε το Γιοτάρο, μας έδειχνε ότι ο Goku κατάλαβε το τόχι τον Μπάση και πήγαινε σταδιακά, πήγαινε στην αρχή Super Saiyan. Βλέπαμε ότι τον είχε λίγο. Μετά όμως έκανε μια έκκληση στο μάγκα, μας πήγε πάλι στο Battle of Gods. Συγκεκριμένα ο Goku μεταμορφώνεται σε Super Saiyan God και όλοι μείναμε έπληκτοι με ανοιχτό το στόμα. Μ' άρεσε που το Γιοτάρο το άλλαξε, μ' άρεσε που δεν έκανε τον Goku να χρησιμοποιεί τα ίδια πράγματα, μ' άρεσε που πήγε God και ξαναείδαμε αυτή τη μορφή. Γιατί στο άνιμε άρχισε να τη ζητήσουμε, συγκεκριμένα ξαναείδαμε
επεισόδιο 104, δηλαδή δύο άρξεις μετά. Αλλά στο anime ήταν λίγο πιο ωραίο, διότι ο Goku πετάγεται μέσα στο Kamehameha και του ρίχνει μια ωραία μπουνιά. Δηλαδή το έκανε πιο ωραίο, δηλαδή το anime είχε πιο ωραίες λεπτομεριακές σκηνές. Αλλά μετά το Kamehameha βλέπουμε τον Goku να φεύγει από το ring στο manga και να απλά να παραδίδει τη μάχη και να λέει ότι είσαι πιο δυνατός από αυτό. Οπότε το τουρνουά του κρατούσε. Δεν τον έκανε δηλαδή να είναι στη full δύναμή του. Τον Goku βλέπουμε ότι προσπαθούσε να πηγαίνει στο full power του. Οπότε αυτό δεν μ' άρεσε. Αντιθέτως όμως στο anime που ανέφερα, υπάρχει ένας ωραίος διάλογος μεταξύ τους που λέει ότι εδώ πέρα είμαστε πιόνια των θεών και ότι απλά για την ευχαρίστησή τους εμείς πολεμάμε και γι' αυτό το λόγο αλλά και ότι Hit δεν χρησιμοποιήσει τη δύναμή σου, ήθελα να σας ξαναδώ. Μ' άρεσε που είχαν αυτό το διάλογο, μ' άρεσε που σε μια φάση αν θυμάσαι μια ωραία σκηνή στο επεισόδιο του 41 ο Σάμπα λέει άντε ρε τέλειωσέ το και ο Hit τον κοιτάει με ένα νευριασμένο βλέμμα. Οπότε για να ανακεφαλαιώσω, η μάχη στο ενδιάμεσο ήταν εξίσου καλή, αλλά στο τέλος με ενθουσίασε το άνιμε. Και το μάγκα και το άνιμε σε αυτό το σημείο ήταν αρκετά διαφορετικά. Το άνιμε αποφάσισε ο Γκόκου να συνεχίσει να πολεμάει στη Super Saiyan Blue και έδωσε στον Hit την ικανότητα της βελτίωσης. Δηλαδή ο Hit σιγά σιγά άργησε να δυναμώνει, ενώ αντιμετώπιζε τον Γκόκου και συγκεκριμένα έχουμε όλους τους χαρακτήρες να παραδέχονται ότι αν και το να δυναμώνει στη μέση της μάχης είναι ικανότητα των Saiyan, φαίνεται ότι το είχε και ο Hit. Η μάχη προχωράει, από εκεί που ο Goku έχει το πλεονέκτημα, χάνει το πλεονέκτημά του και συνέχεια επειδή δεν έχει ελπίδα να νικήσει το time skip του Hit, το οποίο σιγά σιγά αυξάνεται και του δίνει το πλεονέκτημα, έχουμε τον Goku να επιστρέφει με μια πάρα πολύ δυνατή τεχνική, την οποία είχε πάρα πολλά χρόνια να χρησιμοποιήσει. Το Kaioken. Και επίσης έχουμε και μια πάρα πολύ απλή εξήγηση. Το Kaioken δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις στα Super Saiyan. Αλλά επειδή ο Blue βασίζεται κυρίως στην αυτοσυγκέντρωση, είναι πια δυνατόν να μπορεί να ξαναχρησιμοποιήσει αυτή την τεχνική που τον δυνάμωνε πάρα πολύ. Γιατί όπως θυμάστε, άμα δεν είχε τον απόλυτο έλεγχο του Kaioken, θα μπορούσε να καταστρέψει το κορμί του. Ο Goku χρησιμοποιεί το Kaioken, αρχίζει να έχει το πλεονέκτημα, αλλά δεν σταματάει εκεί. Φτάνει το Kaioken στο επίπεδο 10 και με δεκαπλό Kaioken ορμάει στον Hit, τον χτυπάει και συνέχεια τον αποτελειώνει με ένα Kamehameha. Η μάχη όμως δεν έχει τελειώσει εκεί και καθώς συνεχίζει η μάχη μας, οι δύο θεοί της καταστροφής αρχίζουν να τσακώνονται. Κατά τη διάρκεια όλου του τουρνουά βλέπαμε ότι ο Μπίρους και ο Σάμπα πετάγαν ο ένας μπηχτές τον άλλον. Ο Σάμπα αντίθετα με τα πόστερ και τα διαφημιστικά που είχε εμφανιστεί ως τώρα ήταν αρκετά πιο αστείος και κωμικός χαρακτήρας και προτιμούσε να τσακώνεται με τον αδερφό του για ασήμαντα πράγματα ή ακόμα και για διαγωνισμούς φαγητού παρά να κάνει σοβαρές μάχες. Και εξαιτίας αυτής της καθυστέρησης και επίσης του γεγονότος ότι ο Χιτ δεν μπορούσε να χρησιμοποιήσει την πραγματική του δύναμη, διότι σαν δολοφόνος όλες οι τεχνικές βασίζονται στο να σκοτώνει τον αντίπαλό του, ο Σογκόκου, αφού του εξηγεί ότι δεν είναι πιόνια των θεών, βγαίνει εκτός αρένας. Και εκεί έχουμε και τις πρώτες ατάκες ότι ο Hit, από ένας γερασμένος δολοφόνος, άρχισε να συμπεριφέρεται σαν πολεμιστής πολεμικών τεχνών, όπου ακολουθεί το κλασικό πατροπαράδοτο μήνυμα του Dragon Ball, ότι όποιον πολεμάει ο Γκόκου σιγά σιγά τον κάνει σύμμαχό του ή τον αλλάζει με κάποιο τρόπο. Αντίθετα το μάγκα ήταν λίγο πιο ρηχό σε αυτό το σημείο. Έχουμε τον Γκόκου να μεταμορφώνεται Super Saiyan, να αντιμετωπίζει τον Hit, να χρησιμοποιεί την ίδια θεωρία με το άνιμε ότι μπορεί να προβλέπει τις επιθέσεις του Hit, γι' αυτό το λόγο μπορεί και αποφεύγει το time skip, το Tokidobashi, αλλά αντίθετα με το άνιμε, το μάγκα δίνει μια πολύ πιο βασική εξήγηση στο πώς μπορείς να νικήσεις την τεχνική. Ουσιαστικά, άμα είσαι δυνατότερος από το άτομο που χρησιμοποιεί το Tokidobashi, είσαι αυτόματα και πιο γρήγορος, άρα δεν μπορεί να σου κάνει τίποτα. Χρησιμοποιώντας το Super Saiyan, που δίνει έναν πολλαπλασιαστή στον Goku επί 50, μεταμορφώνεται και αρχίζει να αντιμετωπίζει τον Hit και βλέπουμε ότι το Tokidobashi δεν δουλεύει πολύ καλά. Φυσικά, έχουμε την απίστευτη επιστροφή του Super Saiyan God, όπου μέχρι στιγμής, άμα θυμάστε, κανένας δεν πίστευε ότι θα μπορούσε να επιστρέψει δίχως να χρησιμοποιήσει την τελετή. Έχουμε να αποκαλείται το μυστήριο ότι ο λόγος που ο Hit κρατούσε τα χέρια του στις τσέπες ήταν γιατί προσπαθούσε με το παλτό του να κρύψει τα πόδια του. Κρύβοντας τα πόδια του, μπορούσε να κρατάει κρυφή την κίνηση των ποδιών του, ώστε να χρησιμοποιεί με μεγαλύτερη ευκολία το Tokidobashi. Τελικά, ο Hit αποφασίζει να βάλει όλη του τη δύναμη, δεν έχουμε το στιγμιότυπο που δυναμώνει σταδιακά, και ο Super Saiyan God Goku ορμάει στον Hit και στο σημείο όπου ο Hit καταφέρει να παγώσει τον χρόνο και να τον ακινητοποιήσει, έχουμε τον Goku να μεταμορφώνεται σε Super Saiyan Blue, να κλωτσάει τον Hit και να τον αποτελειώνει με ένα Kamehame, το οποίο ο Hit, αν και καταφέρει να αποφύγει, είναι φανερό ότι η μάχη έχει ολοκληρωθεί.
Φυσικά, ο Γκόκου όπως και στο άνιμε βγαίνει εκτός αρένας και παραδίδεται, με αποτέλεσμα ο Χιτ να παραδοθεί και αυτός στο Μονάκα και έτσι να νικήσει το σύμπαν 7, αλλά αντίθετα με το άνιμε που υπήρχε αυτός ο ισχυρός μονόλογος περί των πολεμιστών που δεν είναι πιόνια των θεών, που ταιριάζει φυσικά και με το opening, διότι άμα θυμάστε στο opening του Τσοζέτσου Dynamic υπάρχει ο στίχος που λέει ότι είναι καιρός να προκαλέσουμε τους θεούς, δυστυχώς το μάγκα δεν κάνει κάτι τέτοιο. Και έτσι η μάχη στο μάγκα ολοκληρώνεται με αντί τον Γκόκου να θυμίζει πιο πολύ αφέτη των πολεμικών τεχνών και επίσης ένα χαρακτήρα ο οποίος ενδιαφέρεται για τον αντίπαλό του, να φαίνεται λίγο αλαζόνας και λίγο κακομαθημένος, όπου πολύ απλά επειδή δεν μπορεί να έχει την καλύτερη δυνατή μάχη, πηδά εκτός αρένας και τα καταστρέφει όλα. Αγνοεί το σύμπαν του και αγνοεί τους φίλους του. Ίσως αυτό βοηθήσει αργότερα, αλλά δεν ξέρουμε ακόμα. Και τέλος, έχουμε το σύμπαν 6 να ολοκληρώνεται με την εμφάνιση του Ζένο, όπου και στις δύο περιπτώσεις ήταν σχεδόν παρόμοια. Ο Ζένο εμφανίστηκε και οι χαρακτήρες μας τον αναγνώρισαν. Φυσικά οι θεοί ήταν τρομαγμένοι και ο Γκόκου έγινε φίλος του. Και στο τέλος, στην ευχή του σύμπαντος 7, όπου ο Μπίριος ευχήθηκε και στις δύο περιπτώσεις ο Σάμπα να πάρει πίσω τη γη στο σύμπαν του που είχε καταστραφεί. Σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχει καμία σύγκριση. Το άνιμε έχει πάρει το πάνω χέρι, δεν μπορεί καν να συγκριθεί με το μάγκα. Το μάγκα, αν και προσπάθησε με το Super Saiyan God να μας ανεβάσει λίγο την κατάσταση και να γίνει πιο ενδιαφέρον, δυστυχώς η μανία του Τογιοτάρο να εξηγεί τα πάντα έκανε το μάγκα λίγο πιο βαρετό. Έβγαλε το ενδιαφέρον κομμάτι και την περιπέτεια που είχε το άνιμε. Γι' αυτό, σε αυτή την περίπτωση, θα δώσω και αυτή τη μάχη στο άνιμε. Μιας και ολοκληρώσαμε όλες τις μάχες, καιρός να πούμε τα τελικά μας σχόλια. Πώς σου φάνηκε το σύμπαν 6? Ήτανε αυτές οι μάχες αυτό που περίμενες ή τελικά απογοητεύτηκες? Λοιπόν, αν και όπως είπαμε, σε θέμα παραγωγής, οι πρώτες μάχες ήταν κακές. Και έχουμε στατικό animation, κακό σχέδιο και όχι πολύ καλές χορογραφίες. Όμως, βλέπαμε ότι στα επόμενα επεισόδια το animation όλο και γινόταν καλύτερο. Το story από μόνο του μπορεί να μην ήταν ό,τι πιο ωραίο, αλλά μας πήγε στα παλιά, ξέρετε, εποχή που είχαμε τουρνουά και αυτά. Οπότε νομίζω ήταν, όπως λέμε, worth the wait στα αγγλικά, για ένα καινούριο art, μια καινούργια ιστορία με πολύ ωραίους χαρακτήρες. Ο Κάμπα για μένα ένας από τους χαρακτήρες. Και ο Frost είναι ένα πολύ ωραίος, έτσι, μικρός villain. Και ο Heat είναι ένας πολύ καλός χαρακτήρας, για το φράζο το σπουδάζω. Ο Σάμπα και ο Ιβάντος είναι από τους πιο κομικούς χαρακτήρες του Dragon Ball και τους αγαπώ. Μόνο γι' αυτό το λόγο αυτό το art ήταν μια αναβάθμιση για το Super, που είναι από τις αγαπημένες μου. Αυτό νομίζω δεν το έκανε άλλο art, όσο το έκανε αυτό. Γιατί ήταν η αρχή. Ήταν η αρχή για το τι βλέπουμε μετά. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου, αν και το Ark είχε τα προβλήματά του και δεν είχε ιδιαίτερα καλή ιστορία, είχε κάποια στιγμιότυπα τα οποία έδειχναν ότι το Super βάδιζε προς το καλό σημείο. Ακόμα το animation έπασχε, ακόμα είχαμε λάθη στα σχέδια, δεν έδειχναν όλα πανέμορφα, αλλά τουλάχιστον προχωράγαμε για κάτι καλύτερο. Αυτό ήταν το δεύτερο επεισόδιο των Anime Flashback βασισμένο στο σύμπαν 6. Ποια είναι η γνώμη σας? Θεωρείτε ότι ήταν ένα καλό arc ή δεν αξίζει και καλύτερα θα ήταν κάποιος να το αποφύγει να το δει? Μείνετε συντονισμένοι, γιατί το τρίτο επεισόδιο Dragon Ball Flashbacks έρχεται. Από μαζί και Dexter Extreme, γεια σας!